Γεια σας, τι κάνετε, η Άννα, και σήμερα θα μιλήσουμε για τη σειρά που μπορούμε να χρησιμοποιούμε τα προϊόντα The Ordinary. Λοιπόν, έχω τις σημειώσεις μου και πάμε να ξεκινήσουμε χωρίς καθυστερήσεις. Λοιπόν, η σειρά που πρέπει να βάζουμε τη The Ordinary, ας πούμε λίγα κάποια πράγματα. Πρώτα απ' όλα, αν έχουμε πάρα πολλά προϊόντα, να ξέρουμε ότι σε γενικές γραμμές ισχύει ότι δεν βάζουμε πάρα πολύ από το κάθε προϊόν. Βάζουμε 2 με 3 σταγόνες, περιμένουμε να απορροφηθεί τελείως και μετά θα προχωρήσουμε στο επόμενο. Έτσι δεν τα βάζουμε όλα μαζί ή να τα αναμειγνύουμε πολλά από αυτά. Αν έχετε 2 ίδιες κατηγορίες, θα εξηγήσω τις κατηγορίες τώρα παρακάτω, τότε θα ξεκινήστε με αυτό που θέλετε να καταπολεμήσετε περισσότερο. Παράδειγμα, αν έχετε πανάδες και σας ενδιαφέρει πιο πολύ πανάδες, τότε και έχετε αλφα-αρβουτίνη παράδειγμα και πεπτίδια, τότε θα βάλετε πρώτα την αλφα-αρβουτίνη και μετά τα πεπτίδια. Ή αν σας ενδιαφέρει η αντιγύρανση πιο πολύ, τότε πρώτα τα πεπτίδια και μετά την αλφα-αρβουτίνη. Γιατί και τα δύο ανοίγουν στην ίδια κατηγορία, που είναι τα πρώτα που μπορούμε να βάζουμε, είναι τα water-based solutions. Τα water-based solutions, το βλέπετε στη συσκευασία όταν παίρνετε κάποιο προϊόν, είναι στην ουσία οι συνθέσεις για λιμμένο στο νερό. Σε αυτές ανήκουν τα πεπτίδια, ανήκει η αλφα-αρβουτίνη, ανήκουν το σαλικυλικό οξύ, το οποίο όμως υπάρχει και σε άλλη κατηγορία, έχει 2 είδη. Ένα από αυτά ανήκει και στο water-based και κάποια οξέα όπως το λακτικό οξύ και το γλυκολικό οξύ. Βέβαια όμως θα προσέξουμε λίγο και τις αντιδράσεις. Άμα δεν είστε σίγουροι, τσεκάρετε και το βίντεο που έχω για τις αντιδράσεις, ποια δεν πρέπει να συνδυάζουμε. Παράδειγμα, πεπτίδια με οξέα δεν είναι καλό να τα συνδυάζουμε. Να συνεχίσουμε στη δεύτερη κατηγορία. Η δεύτερη κατηγορία είναι τα anhydrous solutions και είναι στην ουσία αυτό που λέει το όνομα, είναι συνθέσεις χωρίς νερό, δεν έχουν νερό μέσα. Οπότε όταν βάλουμε κάποιο σέρουμ από την πρώτη κατηγορία, τα water-based, περιμένουμε να απορροφηθεί τελείως και μετά βάζουμε τα anhydrous solutions. Στην ουσία η υφή τους είναι σαν ελαφρύ λαδάκι, και μέσα σε αυτά ανήκει το EUK 134, το Pycnogenol, το Resveratrol 3% και φερουλικό οξύ, το ασκορμπικό οξύ 8% και αρβουτίνη και όλα τα ρετινοειδή σε σκουαλίν. Αυτά είναι τα δεύτερα που μπορούμε να βάλουμε. Τώρα αν θέλουμε και βάλουμε τρίτα, όχι εντάξει, απλά συνεχίζουμε. Μετά είναι τα λαδάκια τους, τα οποία ανήκουν όλα τα λαδάκια που έχει διάφορα λαδάκια, 100% cold press, είναι πάρα πολύ καλή ποιότητα στα λαδάκια που έχει Μορόκαν, μαρούλα, rose hip είναι πολύ ωραία, σκουαλίν που το χρησιμοποιώ και εγώ και μία βιταμίνη C που έχει, το ascorbyl tetraisopalmitate solution, το οποίο είναι σε λαδάκι στην ουσία. Η επόμενη κατηγορία είναι τα emulsions. Τα emulsions, όταν λέει η The Ordinary, εννοεί στην ουσία τις κρέμες. Είναι απλά οι κρέμες. Είναι η Natural Moisturizing Factor Emulsion και έχει 2 ακόμα προϊόντα σε emulsion, το οποίο είναι το Magnesium Ascorbyl Phosphate, το οποίο είναι βιταμίνη C, και το Gran Active Retinoid 2%, το οποίο είναι μία ρετινόλη. Αυτά τα δύο είναι emulsions στην ουσία. Βέβαια αυτά τα δύο έχουν εξαίρεση, δεν τα βάζουμε μετά από όλα τα άλλα, δεν τα βάζουμε μετά από λάδι και όλα αυτά, τα βάζουμε μετά τα water-based solutions και πριν τα λάδια. Ήταν εξαίρεση αυτά τα δύο. Σε γενικότερες γραμμές όμως τα emulsions, τις κρέμες δηλαδή, τις βάζουμε μετά το λάδι. Και καταλήγουμε στην τελευταία κατηγορία που είναι τα suspensions. Τα suspensions είναι στην ουσία παχύρευστη κρέμα, η πιο παχύρευστη κρέμα που έχει The Ordinary και γι' αυτό τη βάζει τελευταία. Με εξαίρεση φυσικά το αντιλιακό, το οποίο θα μπει τελευταίο. Εντάξει. Στα suspensions ανήκει το αζελαϊκό οξύ και οι βιταμίνες C, οι 2 που έχει, 23% και 30% είναι suspensions. Είναι πάρα πολύ παχύρευστα δηλαδή, οπότε μπαίνουν και τελευταία. Αυτά είναι η σειρά. Νομίζω ότι ήταν σχετικά σύντομο σήμερα το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας ξεμπέρδεψε. Δείτε όμως και τις αντιδράσεις μεταξύ τους, αλλά σε γενικότερες γραμμές αυτή είναι η σειρά. Επίσης, ένα πολύ καλό tip είναι να μπορείτε να γράψετε αριθμούς πάνω στα μπουκαλάκια. Παράδειγμα 1, 2, 3, έτσι για να ξέρετε ποιο θα χρησιμοποιείτε πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Αυτό βρίσκω ένα πάρα πολύ καλό tip και θα το κάνετε μία φορά και μετά δεν χρειάζεται να ψάχνετε ποιο να βάλω τώρα, τι να κάνω τώρα. Μπορεί να έχετε παραπάνω από ένα. 2, καταλαβαίνετε τι εννοώ, δηλαδή παράδειγμα το δεύτερο τι ήταν, το anhydrous solutions, μπορεί να έχετε 2 ειδών, απλά διαλέγετε ξανά αυτό που θέλετε να καταπολεμήσετε περισσότερο, να βάλετε πρώτο και μετά το άλλο. Ξεκινάτε δηλαδή με τα 1 σας, έχετε 5-1, σήμερα θα βάλω αυτό το 1, αυτό το 2, αυτό το 3, αυτό το 4. Σε γενικές γραμμές είναι 5 κατηγορίες, έτσι, ξεκινώντας από το πιο ελαφρύ στην ουσία στο πιο παχύρευστο. Άρα μπορείτε να βάλετε αριθμούς στα προϊόντα που έχετε. Ανάλογα με το ποια κατηγορία είναι, να γράψετε απλά τον αριθμό και μετά, εκτός από τις εξαιρέσεις, έτσι, τα ρετινοειδή λίγο προσοχή, και μετά απλά να διαλέγετε ποιο να βάλετε
έχετε 3-2 παράδειγμα να διαλέγετε ποιο θέλετε να καταπολεμήσετε. Δεν χρειάζεται να τα βάλετε όλο μαζί. Και σε γενικότερες γραμμές, όχι πάρα πολλά μαζί να μην φορτώνουμε το δέρμα. Διαλέγουμε ποια θα βάλουμε ανάλογα με τις ανάγκες του δέρματος. Αυτά είχα να πω για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας βοήθησε. Καλό απόγευμα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Γεια σας!